Δώστε για παράδειγμα την δραματική έκκληση των εργαζόμενων, γιατρών, νοσηλευτών του νοσοκομείου της Σάμου. Έτσι για 2 λεπτά μόνο αξίζει τον κόπο να καταλάβετε το πού βρισκόμαστε και πού πηγαίνουμε. Ο κύριος Σταμάτης Φιλιππής, πρόεδρος των εργαζομένων, που ουσιαστικά σε γενική συνέλευση αποφασίζουν να πούν ότι το νοσοκομείο έχει πρόβλημα, δεν μπορεί να λειτουργήσει και πλέον κινδυνεύουν ανθρώπινες ζωές. Καλή σας μέρα κύριε Φιλιππή. Για ποιο λόγο κινδυνεύουν ανθρώπινες ζωές? Καλή σας ημέρα κύριε Μάνεση. Τι υπηρεσίες δεν μπορείτε αυτή τη στιγμή να παράσχετε? Από τις 3 του μηνός και σήμερα, όλη τη μέρα, δεν πραγματοποιούνται βιοχημικές εξετάσεις στο εργαστήριο το βιοχημικό. Για ποιο λόγο? Το νοσοκομείο. Λόγω έλλειψης ειδικών υγρών. Μάλιστα. Αιματολογικές εξετάσεις τουλάχιστον μπορούν να γίνουν? Όχι. Γιατί? Δεν γίνονται εκεί. Για ποιο λόγο? Διότι δεν υπάρχουν τα συγκεκριμένα υγρά, τα συγκεκριμένα αντιδραστήρια. Μάλιστα. Τι άλλο? Διότι αυτό συνεπάγεται για ένα επαρχιακό νοσοκομείο που δεν υπάρχει διπλά άλλο, όπως καταλαβαίνετε. Υπάρχουν βέβαια τα εξωτερικά ιδιωτικά ιατρία, τα οποία είναι μικρά ιατρία, δεν είναι μεγάλα διαγνωστικά κέντρα, δεν έχουν το φοβερό στόχο να μπορούν να εξυπηρετήσουν το νοσοκομείο για τους νοσηλευόμενους αλλά και για τους εξωτερικούς ασθενείς. Μάλιστα. Για ποιο λόγο δεν υπάρχουν όλα αυτά? Δεν έχουν εξοφληθεί οι προμηθευτές, δεν έχουν αποσταλεί, δεν έχει αποσταλεί? Ακριβώς. Είναι η γνωστή ιστορία με τους προμηθευτές. Χρωστούμενα προς την εταιρεία. Χρωστάτε εσείς, ας πούμε, έτσι, δηλαδή ουσιαστικά το Υπουργείο Υγείας λεφτά προς την εταιρεία. Το νοσοκομείο 300.000 έχει δώσει ένα ποσό προς την εταιρεία, αλλά κατά πάσα πιθανότητα η εταιρεία πιέζει για να πάρει ολόκληρο το ποσό, να εξοφληθεί. Επειδή από ό,τι αντιλαμβάνεστε δεν φταίτε κι εσείς που δεν κάνετε καλά τη δουλειά σας, αλλά δεν φταίει και ο ασθενής ο οποίος κινδυνεύει να χάσει τη ζωή του. Από το Υπουργείο Υγείας τι σας λένε? Θα παρέμβει? Δεν φταίμε σε τίποτα απολύτως. Θα παρέμβει το Υπουργείο? Τι λέτε? Υποφέρουμε μαζί με τον κόσμο, μαζί με το λαό, εδώ πέρα τη Σάμου, διότι είμαστε πολύ λίγοι ιατρικό και νοσηλευτικό και παραϊατρικό προσωπικό. Δεν μπορούμε να πάρουμε ούτε τα ρεπό μας, ούτε τις αδειές μας. Είμαστε κακοπληρωμένοι, αλλά και απλήρωτοι, κυρία Μάνεση. Είμαστε απλήρωτοι από το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Σε νυχτερινά και υπερορίες. Και δεν είσαστε μόνοι. Γιατί δουλεύουμε υπεροριακά να μπορέσουμε αυτό το νοσοκομείο να το κρατήσουμε ανοιχτό και να μην κλείσουν οι μονάδες, τα χειρουργεία του και οι αίθουσες του κοινού. Και είμαστε απλήρωτοι από το Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο του 2011. Και από το Μάρτιο, Απρίλιο, Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο. Εγώ εύχομαι μέσα από την κοινοποίηση να σας ακούσουν στο Υπουργείο Υγείας, να δοθεί μια λύση, μια παρέμβαση προς τη συγκεκριμένη εταιρεία, τους ώστε να έρθουν τα υλικά για να μπορείτε να κάνετε και αιματολογικές και βιοχημικές. Τι έχετε κάνει, δεν άκουσα? Έχουμε κάνει εκκλήσεις. Μα δεν είστε το μόνο νοσοκομείο. Εκκλήσεις κάνουν τα μισά νοσοκομεία της Ελλάδας. Γι' αυτό η κατάσταση είναι αυτή. Η υποστελέχωση και η υποχρηματοδότηση του δημόσιου συστήματος υγείας μας έχει φέρει σε αυτό το σημείο. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα, κύριε Μάνεση. Ο αξονικός τομογράφος το τελευταίο εξάμηνο δεν λειτουργεί. Ούτε αξονικό τομογράφο έχετε? Είστε το βασικό νοσοκομείο της Σάμου? Μισό λεπτό. Είστε το βασικό νοσοκομείο Σάμου? Δηλαδή στη Σάμου υπάρχει άλλος αξονικός σε δημόσιο νοσοκομείο? Όχι, είμαστε ένα δημόσιο νοσοκομείο μόνο. Δηλαδή όποιος χρειαστεί αξονικό τομογράφο ή σε άλλο νησί ή σε ιδιώτη. Θα πληρώσει, διότι κανένας ιδιώτης γιατρός της Σάμου δεν έχει υπογράψει σύμβαση με τον ΕΟΠΗ. Τα πληρώνει από την τσέπη του. Λοιπόν, καλό κουράγιο και ευχόμαστε μέσα από την κοινοποίηση να δοθούν κάποιες λύσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Γι' αυτό σας είπα λίγο πριν ότι ενδεχομένως να έχει και δει και ο ακροατής που είπε ότι λεφτά δεν υπάρχει σεν. Ναι, δεν υπάρχουν λεφτά και τα βλέπετε.